κέφαλε μεγάλωσα και άλλαξαν πολλά. Όμως εγώ ακόμα εδώ πιστά. Όπου πας ακολουθώ, να σε λέγω σ' αγαπώ και για σένα ναι θα σκοτωθώ. Εδώ είμαστε, Δευτέρα 13 Μαΐου 2024, μία ημέρα μετά την πανάξια, πεντακάθαρη και πολύ σημαντική νίκη του ΠΑΟΚ κόντρα στον Ολυμπιακό για το πρωτάθλημα. Μαζευόμαστε και πάλι για να συζητήσουμε τα όσα είδαμε, τα όσα περιμένουμε να γίνουν, αλλά και τις ελπίδες που συνεχίζει να έχει ο δικέφαλος. Πρωτού ξεκινήσουμε όμως με αυτό, θα ξεκινήσουμε με την πανάξια και πολλωστή κατάκτηση τίτλου από την γυναικεία ομάδα ποδοσφαίρου. Νομίζω είναι η 18η, 19η, 20η, δεν ξέρω, συνεχόμενη φορά που ο ΠΑΟΚ κατακτά το εγχώριο πρωτάθλημα. Βεβαίως πανάξια, με πάρα πολύ καλή εμφάνιση από τα κορίτσια μας και με εξαιρετική επίδοση καθ' όλη τη διάρκεια της σεζόν. Είναι εδώ ο Οδυσσέας, ο Κωστής και ο Γιώργος για να συζητήσουμε τα όσα είδαμε και τα όσα παρατηρήσαμε. Θα δώσω πρώτα τον λόγο στον Κωστή, ακριβώς επειδή έχει δύο λόγια να πει για το πρωτάθλημα το γυναικείο, και θα συνεχίσουμε με τα υπόλοιπα αθλήματα. Κωστή. Σας ευχαριστώ Γιάννη και καλησπέρα. Καλησπέρα Οδυσσέα, καλησπέρα Γιώργο, καλησπέρα και σε όσους μας ακούνε. Σας ευχαριστώ για την πάσα Γιάννη, και πριν πω για τις κοπέλες μας, να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κόσμο, γιατί στο προηγούμενο podcast έχουμε πολύ περισσότερες προβολές από τα υπόλοιπα που γενικά ανεβαίνουν. Ευχαριστούμε για τη στήριξη, συνεχίστε τα σχόλια, ήδη έχουν ξεκινήσει κάποιοι σχολιάζουν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στηρίξτε με like, πείτε το και σε κάνα φίλο σας, να μεγαλώσει παρέα και να ανεβαίνουμε όλοι μαζί. Πηγαίνοντας τώρα στα κορίτσια, είδα τον αγώνα με τον Όφη, εντυπωσιακή νίκη 3-0 με πανέμορφα γκολ, με τον κόσμο να είναι εκεί, πανηγύρια στο τέλος, περισσούς ιστορίες, πάρα πολύ όμορφες εικόνες, συνηθισμένες βέβαια για τα κορίτσια του ΠΑΟΚ. Είχαμε φυσικά και το Γιαννάκη, στον οποίο η Ακίντα αναφέρθηκε στο τέλος και είπε ότι είναι πάντα παρόν, και εγώ θα πω ότι δίνει και το παράδειγμα στους υπόλοιπους εμάς, όποτε μπορούμε, όσο μπορούμε να πηγαίνουμε σε όποιο τμήμα του ΠΑΟΚ είναι στην πόλη μας, και ας μην είμαστε στη Θεσσαλονίκη, έτσι ο ΠΑΟΚ δίνει αγώνες και εκτός κτλ. Μεγάλη κατάκτηση του ενός από τους δύο διαθέσιμους τίτλους αυτής της χρονιάς, επειδή στο γυναικείο ποδόσφαιρο προσθέθηκε ο Παναθηναϊκός και η ΑΕΚ, τώρα πλέον έχουμε και κύπελο, για το οποίο θα αγωνιστούμε την Τετάρτη στην Κρήτη. Όσα αδέρφια μας ακούνε και είναι στην Κρήτη, μπορούν να κατέβουν να δουν τον αγώνα των κοριτσιών. Έναν αγώνα θέλουμε νομίζω για να πάμε στον τελικό. Συγχαρητήρια στα κορίτσια, συγχαρητήρια στον προπονητή, σε όλο το staff, και περιμένουμε και τις επόμενες επιτυχίες του τμήματος. Τρεις γκολάρες, και προσωπικά θα μου επιτρέψει να ξεχωρίσω μια πάρα πολύ όμορφη στιγμή. Προς τα τέλη του αγώνα, αν δεν κάνω λάθος, είχε τραυματιστεί αντίπαλη ποδοσφαιρίστρια, και εντάξει, επειδή η οργάνωση λείπει στα αεραστεχνικά πρωταθλήματα, αναγκάστηκε, και προς τιμή της το έκανε η τερματοφύλακάς μας η Νόη Χάους, και σήκωσε την αντίπαλό της να την βγάλει εκτός αγωνιστικού χώρου, να δεχτεί τις βοήθειες από τους γιατρούς. Μια πάρα πολύ όμορφη εικόνα που εγώ προσωπικά σαν Κωστής αυτήν κρατάω. Έτσι να δίνεται με αλφαγιώτα το παράδειγμα και στους θεατές και στις υπόλοιπες αθλήτες και αθλητές. Να μην κοιτάμε μόνο τη νίκη, να μην είμαστε τόσο οπαδοί της νίκης, να προσέχουμε και να σεβόμαστε τον αντίπαλο. Κωστή, μπράβο που το αναφέρεις. Πραγματικά αυτά είναι από τις στιγμές που αναδεικνύουν το τι είναι ο ΠΑΟΚ, αλλά και ο αθλητισμός βεβαίως γενικότερα. Όντως, μπράβο στα κορίτσια. Εγώ, εντάξει, ίσως να μην είναι πολύ δίκαιο, αλλά θέλω να σταθώ λίγο παραπάνω στην Θωμαΐτη Βαρδαλή, για την οποία έχω μεγάλη εκτίμηση. Το κορίτσι είναι πάρα πολλά χρόνια στον δικέφαλο. Ξέρω πολύ καλά από την οικογένειά της ότι είναι βαμμένοι, ασπρόμαυροι, ολόκληροι και έχουν μεγάλο πάθος για το σύλλογο, σε διάφορα επίπεδα. Και όχι μόνο έχει αυτή την προσήλωση, αυτή την παραμονή στην ομάδα τόσα χρόνια, αλλά έχει προσφέρει και πολύ όμορφες στιγμές. Είναι μια εξαιρετική αθλήτρια και της αξίζει η καριέρα που κάνει, και είναι κρίμα που ένα τέτοιο κορίτσι είναι εγκλωβισμένο, θα έλεγα, στα στενά όρια του ελληνικού ποδοσφαίρου, του ελληνικού γυναικείου ποδοσφαίρου, το οποίο δεν έχει αναπτυχθεί όσο θα έπρεπε και όσο θα μπορούσε ίσως. Ελπίζουμε στη συνέχεια. Απλά ήθελα να κάνω αυτή την έξτρα αναφορά. Βεβαίως όλες τις αθλήτριες αξίζουν συγχαρητήρια, αλλά στη συγκεκριμένη γιατί έχω μια μεγάλη συμπάθεια προς το πρόσωπό της ως αθλήτρια του δικεφάλου όλα αυτά τα χρόνια. Και νομίζω ότι και το ήθος που έχει δείξει και στην εθνική ομάδα και στην Αμερική όταν είχε πάει κάποια χρόνια είναι απόδειξη των όσων αναφέρω. Αυτά πολύ για το καλά γυναικείο. Αξίζει να δίνουμε τα συγχαρητήρια
και να αναγνωρίζουμε εκεί που αξίζει τις τιμές. Νομίζω δεν το ανέφερα προηγουμένως. Ο ημιτελικός στην Κρήτη είναι 15 του μήνα στις 4 το απόγευμα. Όσοι βρίσκονται εκεί, καλό είναι να πάνε να στηρίξουν τα κορίτσια στον αγώνα με τον Όφη. Σωστό. Αυτά για το γυναικείο ποδόσφαιρο. Ξεκινήσαμε βεβαίως με τα συγχαρητήρια γιατί το αξίζουν, γιατί είναι ένας τίτλος, γιατί είναι ένα τμήμα του δικεφάλου που φέρνει σχεδόν αποκλειστικά χαρές εδώ και δεκαετίες πλέον. Συνεχίζουμε με όσα είδαμε στην Τούμπα. Δεν θα καταχραστώ το χρόνο. Θα ξεκινήσω απευθείας με τα δικά σας σχόλια. Οδυσσέα, θέλω να ακούσω τι έχεις να πεις και να προσθέσω κι εγώ τα όσα έχω σημειώσει. Λοιπόν, καλησπέρα παιδιά και από μένα. Καλησπέρα σε εσάς, καλησπέρα και σε όσους μας ακούνε. Να δώσω κι εγώ τα συγχαρητήριά μου στο τμήμα γυναικείου ποδοσφαίρου του ΠΑΟΚ πριν προχωρήσουμε στο ανδρικό. Μια τεράστια επιτυχία. Άσχετα αν η δημοφιλία του αθλήματος δεν είναι πολύ μεγάλη στην Ελλάδα. 19ος τίτλος για τον ΠΑΟΚ. Μπράβο στην ομάδα, μπράβο στους φορείς, μπράβο στις αθλήτριες, μπράβο και ξεχωριστά στην αρχηγότητα Μαΐτη Βαρδαλή. Τώρα, όσον αφορά το χθεσινό παιχνίδι, εγώ είδα από τον ΠΑΟΚ αυτό που πραγματικά περίμενα να δω και αυτό ήταν μια ομάδα παθιασμένη, πνευματικά προσιλωμένη και πραγματικά έτοιμη να δαγκώσει τον αντίπαλο, να μασίσει σίδερα, να κάνει οτιδήποτε είναι δυνατόν, οτιδήποτε περνάει από το χέρι της, προκειμένου να φτάσει στο στόχο της. Ο ΠΑΟΚ κατέβηκε σε αυτό το παιχνίδι πάρα πολύ προσιλωμένος, τακτικά, περιόρισε σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό τα λάθη τα οποία τον βάλανε σε δύσκολη θέση σε προηγούμενα ντέρμπι. Ήτανε προσεκτικός, ήτανε παθιασμένος. Αυτό το είδαμε όλοι από το πρώτο λεπτό, από τον τρόπο που αντιδρούσαν οι παίκτες μας σε επιτυχημένα μαρκαρίσματα, σε επιτυχημένες αλληλοκαλύψεις, σε πράγματα μικρά μέσα στο γήπεδο, τα οποία όμως είναι μεγάλα όταν είσαι ποδοσφαιριστής. Ο ΠΑΟΚ πέτυχε μια νίκη πανάξια, μια νίκη που έδειξε μέταλλο, μια νίκη που έδειξε χαρακτήρα, μια νίκη που πραγματικά την πιστεύαμε πάρα πολύ εμείς εδώ πέρα. Και αν ανατρέξει κάποιος σε προηγούμενο podcast μας, σε όλα δηλαδή τα προηγούμενα podcast μας, ακόμα και μετά την ισοπαλία από τη Λαμία, ακόμα και μετά την ήττα στο Καραϊσκάκι, λέγαμε ότι πιστέψτε στην ομάδα, για να ευλογήσουμε και λίγο τα γένια μας, την ώρα που πολλοί άλλοι καλοθελητές γράφανε τίτλους πηχιαίους τετέλεστε για τον ΠΑΟΚ. Εμείς λέγαμε ότι δώστε την ευκαιρία στην ομάδα, στηρίξτε την, είναι δυνατή, θα τα καταφέρει και πραγματικά νιώθω πάρα πολύ δικαιωμένος για αυτή μου την επιλογή. Ο ΠΑΟΚ έφτασε σε ένα πρωτάθλημα στο οποίο πραγματικά δεν έχει βοήθεια από πουθενά και από κανέναν να είναι διεκδικητής του τίτλου 2 αγωνιστικές πριν το τέλος και ας μην είναι απόλυτα στα δικά του πόδια η υπόθεση πρωτάθλημα. Έκανε μια εμφάνιση πάρα πολύ μεστή. Ατομικά θα μιλήσουμε αργότερα. Εμένα με εντυπωσίασε η συνοχή, η αποφασιστικότητα, η τακτική προσήλωση, η ενέργεια που έβγαλαν οι παίκτες που πραγματικά μηδένισαν τον αντίπαλο, για τον οποίο πολλά ακούσαμε τις τελευταίες μέρες και παρόλα αυτά δεν επηρεάστηκε η ομάδα. Μπράβο, ένα τεράστιο μπράβο στους παίκτες για την οτροπία τους, ένα τεράστιο μπράβο στο Ράσβαν Λουτσέσκου, που κι αυτός τι δεν έχει ακούσει, χωρίς λόγο, τα έχουμε ξαναπεί. Μπράβο και στον κόσμο που βρέθηκε στην Τούμπα και στήριξε την ομάδα. Όλοι μαζί, μια γροθιά. Ο ΠΑΟΚ είναι πολύ κοντά στο να κάνει αυτό που κανείς δεν περίμενε και πιστεύω ότι έρχονται μεγάλες μέρες για την ομάδα. Θέλω να ελπίζω και θεωρώ ότι η χθεσινή εμφάνιση αποτελεί το ιδανικό παράδειγμα για το πώς πρέπει ο ΠΑΟΚ να κατεβαίνει στα ντέρμπι, ειδικά μέσα στην Τούμπα, και την οτροπία που πρέπει να έχει έτσι ώστε να βλέπουμε σταθερά τέτοιες μεγάλες νίκες και εμφανίσεις και να συνεχίσουμε να ονειρευόμαστε και να παλεύουμε. Αυτό ήταν η πρώτη προσέγγιση. Βεβαίως δεν μπορεί κανείς να διαφωνήσει με όσα αναφέρεις, πολύ σωστά, πράγματι μια πανάξια νίκη. Εγώ θέλω να σταθώ ιδιαίτερα σε αυτό που ανέφερες για τον Λουτσέσκου, αλλά και για την παρουσία της ομάδας στον αγωνιστικό χώρο χθες. Τα συνδυάζω αυτά τα δύο. Επιμένω όλη τη χρονιά σε όλους τους επικριτές του Ρουμάνου προπονητή ότι καλός ή κακός έχει ένα συγκεκριμένο χαρακτηριστικό Λουτσέσκου. Χρειάζεται μέρες καθαρών προπονήσεων για να αποδίδει η ομάδα αυτά τα οποία ο ίδιος θέλει, αλλά βεβαίως και όλοι οι υπόλοιποι απαιτούμε. Τι εννοώ? Ότι είναι ένας προπονητής ο οποίος δεν κοιτάει να κλέβει αγώνες, δεν κοιτάει να κάνει πονηριές αγωνιστικές για να βρει μια τρυπούλα, να μπορέσει να βρει ένα γκολ και να κλέψει αποτελέσματα. Είναι προπονητής ο οποίος προετοιμάζει την ομάδα να κυριαρχήσει στους αγωνιστικούς χώρους και όταν έχει ελλειπές, σχετικά ελλειπές ή πολύ ελλειπές ρόστερ και ταυτόχρονα πολλές αγωνιστικές υποχρεώσεις, δεν βρίσκει τον χρόνο να δουλέψει με την ομάδα ώστε να την προετοιμάσει σωστά και αυτό του στοιχίζει τόσο σε επίπεδο ποιότητας ποδοσφαίρου που παίζει, όσο βεβαίως αναγκαστικά και σε βαθμολογική συγκομιδή. Το λέει ο ίδιος, μεταφέρεται από την ομάδα, το έχω
αντιληφθεί και εγώ ως θεατής, όπως και πολλοί άλλοι από εμάς άλλωστε, όλα αυτά τα χρόνια που είναι στην ομάδα. Όποτε ο ΠΑΟΚ και ο Λουτσέσκου έχουν διάρκεια προπονήσεων καθαρών, χωρίς να πρέπει να ταξιδεύουν πέρα δόθε, χωρίς να πρέπει να διακόπτουν κάθε 2 μέρες ή χωρίς να διαλύεται το ρόστερ γιατί τρέχουν όλες οι εθνικές τους ομάδες, είναι πάρα πολύ υψηλό το ποσοστό αποτελεσματικότητας της ομάδας στους αμέσους επόμενους αγώνες. Όταν πάλι έχουμε διακοπές, ταξίδια, ταξιδάκια, μέσα, έξω και τα λοιπά που ανέφερα, δεν σημαίνει ότι αποτυγχάνουμε, σημαίνει όμως ότι αρχίσουμε και τρογόμαστε και λέμε γιατί έκανε αυτό, γιατί δεν έκανε εκείνο, γιατί δεν τα κατάφερε ο τάδε παίκτης. Θα μου πεις, αυτό είναι κάτι προφανές για όλες τις ομάδες. Ναι, αλλά δεν είναι, ακόμα και αν ασχοληθούμε μόνο με τη δική μας και δεν ασχοληθούμε με τις άλλες ομάδες, δεν είναι κάτι το οποίο βλέπουμε τόσο πολύ σε άλλους. Υπάρχουν προπονητές που στείλουν την ομάδα τους για να παίξει με τον ενθουσιασμό ή για να βρει μια χαραμάδα και να κλέψει ένα αποτέλεσμα ή να πάει το παιχνίδι στις καθυστερήσεις, δεν ξέρω εγώ τι. Τα βλέπουμε στους τωρινούς μας αντιπάλους. Ο ΠΑΟΚ δεν παίζει έτσι. Έτσι λοιπόν, όσο περισσότερο χρόνο έχει, τόσο καλύτερα είναι τα αποτελέσματα. Και νομίζω ότι δεν υπήρχε ούτε ένας που να μην περίμενε τη χθεσινή νίκη, ξέροντας ότι έχουμε 2 εβδομάδες να προετοιμαστούμε για αυτή. Και φάνηκε κιόλας. Και το λέγανε και οι παίκτες. Το έχουμε καθαρίσει στο μυαλό μας. Ότι επιτέλους βρήκαμε χρόνο να ανασυνταχθούμε κλπ. Και αυτό το συνδυάζω και με τα ανεπιτυχή αποτελέσματα που υπήρχαν και για τα οποία υπήρχε πάρα πολύ μεγάλη γκρίνια, διότι απλούστατα τότε σχεδόν κανείς δεν λάμβανε υπόψη του το γεγονός ότι η ομάδα έρχεται από σερί αγώνων. Κάποια στιγμή πρέπει να ηρεμήσει, κάποια στιγμή πρέπει να ανασυνταχθεί, όπως είπα και πριν. Αυτό συνέβη. Και είμαι αισιόδοξος και για τη συνέχεια. Δεν ξέρω ο Κωστής και ο Γιώργος αν έχουν να προσθέσουν πάνω σε αυτό. Πάνω σε αυτό που είπες, θα καταχραστώ λίγο 2 λεπτά από το χρόνο σας. Αυτό που είπες όλο είναι κάτι πάρα πολύ φυσιολογικό. Όλοι οι προπονητές στον κόσμο, και ο Κλοπ το λέει συνέχεια, δηλαδή για να θέσω ένα παράδειγμα που όλοι γνωρίζουν, είναι απάνθρωπα τα παιχνίδια κάθε 2 με 3 μέρες. Σε αυτή τη ζωή όλα ξεκινάνε από μία βάση. Έτσι και το ποδόσφαιρο ξεκινάει από μία βάση. Δηλαδή, όταν έχεις μπροστά σου να παίξεις 70 παιχνίδια το χρόνο, πρέπει να έχεις τη βάση των παικτών για να το υποστηρίξεις αυτό. Νομίζω ότι όλοι συμφωνούμε και σε αυτή την εκπομπή, αλλά και όλος ο κόσμος του ΠΑΟΚ, ότι η ομάδα δεν έχει τόσους παίκτες για να ανταπεξέλθει τόσο καλά σε 3 διοργανώσεις, σε παιχνίδια 3 ημερών. Το ξέραμε από πριν. Δεν είναι κάτι πρωτάκουστο, δεν είναι κάτι ανήκουστο, δεν είναι κάτι το οποίο ανακαλύψαμε την Αμερική που το λέμε. Έτσι. Είναι φυσιολογικό και ο Λουτσέσκου το λέει συνέχεια ότι η φυσική κούραση φέρνει την πνευματική κούραση, φέρνει την αμφισβήτηση, όλα αυτά είναι αλυσίδα. Εγώ, όπως ανέφερες, ήμουν σίγουρος ότι ο ΠΑΟΚ θα παρουσιαστεί με αυτό το πρόσωπο, ακριβώς γιατί έχω τυφλή εμπιστοσύνη στη μέθοδο του Λουτσέσκου όταν υπάρχουν τα προαπαιτούμενα για να κάνει μια καλή προετοιμασία για τη χρονιά, για το παιχνίδι, για μια διοργάνωση. Έτσι. Είναι φυσιολογικά πράγματα αυτά. Πολλές φορές βέβαια στην Ελλάδα τη λογική τη βιάζουμε και την πετάμε από το παράθυρο, και γιατί είμαστε οπαδοί της νίκης πάρα πολύ. Και είναι φυσιολογικό και αυτό, γιατί έχουμε υψηλούς στόχους, αλλά πάντα πρέπει να ξεχωρίζουμε πού υπερβάλλουμε, πού η κριτική μας πρέπει να μπει ένα stop και πού πρέπει να είμαστε και λίγο διαλλακτικοί και να ξέρουμε τι μας γίνεται λίγο παραπάνω. Και αυτά δεν τα λέμε πριν γίνουν, τα λέμε αφού έγιναν, αλλά αφού τα είχαμε πει και είχαμε εκφράσει και την ίδια άποψη και πριν έρθουν οι επιτυχίες που ήρθαν στα τελευταία 2 παιχνίδια, που το νερό μπήκε στα βλάκι. Αυτό είναι το θέμα και γι' αυτό κοντοστέκομαι. Ναι. Επειδή τον καιρό της κρίσης ή όταν προκύπτουν διάφορες κρίσεις μέσα σε μια σεζόν, ξεχνάμε τα βασικά. Και όχι μόνο τα ξεχνάμε, αλλά αν ακουστούν από κάποιον, τα υποβαθμίζουμε, τα υποτιμάμε, προσπαθούμε να τα μηδενίσουμε. Έτσι τα είδα τα πράγματα και θέλω πραγματικά να ακούσω και το σχόλιο των άλλων 2 παιδιών, Κωστή και του Γιώργου, πρωτού συνεχίσουμε στα του αγώνα και στα ατομικά. Καλησπέρα και από μένα, καλησπέρα σε όλους, τα παιδιά και στο αγαπητό ακροατήριο. Πρώτα απ' όλα θα εκφράσω και εγώ τη χαρά μου για το χθεσινό αποτέλεσμα και για το γεγονός ότι η ομάδα βρίσκεται κοντά στο μεγάλο στόχο του πρωταθλήματος, έστω και αν δεν έχουμε την τύχη στα χέρια μας, να το πω αλλιώς, αλλά όμως και πάλι έχουμε έχουμε μεγάλες πιθανότητες και πολλές αξιώσεις, έστω και στην τελευταία στροφή να το κατακτήσουμε. Από εκεί και έπειτα θα συμφωνήσω μαζί σας και με σένα Οδυσσέα και με σένα Γιάννη για το πώς λειτουργεί ο ΠΑΟΚ και όντως οι παίχτες θέλουν και κάποια στιγμή την ξεκούρασή τους, αλλά αν κάτι μπορώ να πω λίγο αντίθεση είναι ότι αυτά είναι κάτι τα οποία είναι αναμενόμενα
όταν αποφασίζεις να παίξεις σε πολλές διοργανώσεις, πρέπει να είσαι και έτοιμος για να παίξεις αυτές τις διοργανώσεις. Κακά τα ψέματα, διεκδικούμε και διοργανώσεις όπως το κύπελλο, αλλά και τη διάκριση στην Ευρώπη. Επομένως πρέπει να έχεις και το ανάλογο ρόστερ για να πας να είσαι ανταγωνιστικός και στους τρεις στόχους σου. Ναι, υπάρχει κούραση, υπάρχει κόπωση, αλλά γι' αυτό υπάρχει και το rotation. Εγώ αν έχω μία αντίρρηση σε κάποια πράγματα ήταν στο χρονικό διάστημα που μας πέρασε, όπου μετά την Breeze και λίγο πιο πριν, θα πω, η ομάδα ήταν όχι απλά κουρασμένη, αλλά και όλοι οι παίχτες. Δεν μπορώ να δικαιολογήσω τη βασική ενδεκάδα, που λογικό είναι, αλλά δεν μπορεί όλοι οι παίχτες να μην μπορούν να αποδώσουν. Εγώ εκείνο το ντεφορμάρισμα λίγο σηκώνει ενστάσεις ότι θα έπρεπε να γίνουν και καλύτερες επιλογές για να μπορέσει να αντέξει η ομάδα. Κοίτα Γιώργο, αυτό το οποίο αναφέρεις είναι αρκετά σωστό. Δεν προσπαθούμε να ακυρώσουμε οποιαδήποτε κριτική γίνεται στο πρόσωπο του προπονητή. Όχι, δεν το λέω, καλά τα είπατε. Αυτό... Έχεις δίκιο πράγματι και σαν είχε μικρύνει λίγο το group βασικών επιλογών του Λουτσέσκου, ο οποίος θα πήγε εξαιρετικά με το rotation μέχρι το Φλεβάρι και μετά το σταμάτησε για κάποιο λόγο. Δεν ήταν τόσο πολύ. Σε ένα βαθμό ήταν αναμενόμενο και το ντεφορμάρισμα. Όλα είναι μέσα στο παιχνίδι και ό,τι αρνητικό βλέπουμε βεβαίως καταγράφεται. Δεν είναι ότι όλα είναι καλώς καμωμένα και πετάμε. Αλλά είτε έτσι είτε αλλιώς, πράγματι έχουμε φτάσει 2 στροφές πριν το τέλος. Ο ΠΑΟΚ είναι ένα βαθμό πίσω από την κορυφή και ευελπιστεί να είναι ένα βαθμό μακριά από τους διώκτες του το βράδυ της ερχόμενης Τετάρτης. Από εκεί και πέρα, πηγαίνοντας στα του αγώνα, και χωρίς τώρα να θέλω να τη σπάσω στον Κωστή, απλά για να μην μακρηγορήσουμε σε ό,τι αφορά θεωρητικές συζητήσεις. Εγώ το σχόλιο που έχω να κάνω είναι ότι ήθελα πράγματι ένα ΠΑΟΚ που πραγματοποίησε σοβαρή εμφάνιση πάνω απ' όλα, παρότι βρέθηκε μπροστά, παρότι κυριάρχησε, παρότι χειρίστηκε άψογα τον αγώνα, δεν ξέφυγε, δεν έχασε την προσήλωσή του και αυτός είναι και ο βασικός λόγος που στην ουσία δεν κινδύνευσε καθόλου. Ο Ολυμπιακός είχε ένα δοκάρι στο 94 από ένα μακρινό σουτ. Εντάξει, αλλά είτε παίζανε οι σχεδόν αναπληρωματικοί του, είτε παίζανε οι βασικοί του, ο ΠΑΟΚ δεν έδειξε να χάνει τον έλεγχο του αγώνα σε κανένα σημείο και ούτε κατά προσέγγιση κάτι τέτοιο. Είδα όμως μεγάλο άγχος από την ομάδα, το οποίο μεταφράστηκε σε διάφορα ατομικά λάθη, κυρίως του Κωνσταντέλια, για τον οποίο εγώ έγκαιρα έχω δηλώσει ότι δεν πιστεύω πως είναι το βασικό δεκάρι μιας ομάδας πρωταθλητισμού, τουλάχιστον για την ώρα. Πιστεύω ότι έχει αρκετό δρόμο μπροστά του να διανύσει για να γίνει κάτι τέτοιο. Διότι μια ομάδα πρωταθλητισμού, όπως θέλει να είναι ο ΠΑΟΚ, ή και μεγαλύτερες που θα ήθελαν να αγοράσουν τον Κωνσταντέλια, όπως διάφορες φήμες κυκλοφορούν κατά καιρούς, χρειάζεται και χρειάζονται όλες αυτές οι ομάδες έναν εγκέφαλο. Όχι κάποιον παίκτη ο οποίος είναι μόνο ποιοτικός στις διάφορες επαφές του με την μπάλα, αλλά να ξέρει και πώς να τις χειριστεί, να ξέρει και πώς να κατανείμει δυνάμεις, να ξέρει και πώς να αντέξει πιέσεις, να ξέρει και πώς να διαχειριστεί τα λάθη που θα του τις πάσουν λίγο και θα του ρίξουν το ηθικό κλπ. Χτες βεβαίως ο Κωνσταντέλιας έβγαλε μια assist πράγματι, πεντακάθαρη, αλλά ακόμα και σε εκείνη τη φάση εγώ προσωπικά θα τολμήσω να ψελίσω ότι δεν τη χειρίστηκε και άψογα, αλλά τέτοιες ώρες τέτοια λόγια. Το γκολ ήρθε και όλα καλά. Σε επίπεδο διαιτησίας έχω να πω ότι ο διαιτητής ήταν γενικά κάπως large στην εμφάνισή του, ήταν έτσι σχετικά άνετος, ξέκοβε λίγο τον αέρα των παικτών, έπαιρνε αποφάσεις πάνω του κλπ. Αλλά μια δεύτερη κίτρινη κάρτα στον Ποντένσε εκεί στην κλωτσιά που έδωσε στον Ζίβκοβιτς θα έπρεπε να την έχει βγάλει. Δεν μπορώ να πω ότι εν τέλει εκ του αποτελέσματος με χαλάει που δεν την έβγαλε, γιατί μας βολεύει ο Ολυμπιακός να είναι πλήρης στο ερχόμενο μάτς με την ΑΕΚ, αλλά έτσι έχουν τα πράγματα. Και σε ατομικό επίπεδο, ο Μπάμπα έδειξε ξανά και την κλάση και την άνεσή του. Ο Σαμάτα θεωρώ ότι βοήθησε πολύ από την ώρα που μπήκε, γιατί όποτε μπαίνει αυτό το παιδί, ο ΠΑΟΚ κερδίζει μέτρα στο γήπεδο, κερδίζει μάχες και βγαίνει πιο εύκολα στην επίθεση. Και από εκεί και πέρα νομίζω ότι όλοι κινήθηκαν σε καλά επίπεδα. Θα ξεχωρίσω για άλλη μια φορά τον Κουλιεράκη, ο οποίος το παιδί πραγματικά εντυπωσιάζει με το γεγονός ότι σε αυτή την ηλικία έχει και αυτή τη σωματοδομή και αυτή την τακτική παιδεία και αυτή την τακτική απόδοση. Πραγματικά ήταν για ακόμη μια φορά σε πάρα πολύ καλό επίπεδο ο νεαρός κριτικός. Αυτά είχα να πω. Βεβαίως θα ακούσω οποιοδήποτε σχόλιο έχει να κάνει τόσο με την τακτική απόδοση ομάδας όσο και με ατομικό σχολιασμό, ατομικές αποδόσεις δηλαδή των παικτών. Σας ακούω. Γιάννη, εγώ θα συμφωνήσω με την προσέγγιση
της ομάδας τακτικά και πνευματικά. Είπα και στον πρόλογο ότι εκεί ήταν το κλειδί. Η πνευματική και η σωματική προσέγγιση είναι αλληλένδετα πράγματα. Πρώτα πρέπει να έρθει το ένα για να έρθει το άλλο. Επομένως, θα περάσω στα ατομικά. Θα πω ότι χθες και οι 4 της γραμμής άμυνας του ΠΑΟΚ ήταν εξαιρετικοί. Δηλαδή και ο Σάστρε και ο Κουγιαράκης και ο Κετζιόρα και ο Μπάμπα. Κάνανε όλοι πραγματικά πάρα πολύ καλό παιχνίδι. Δεν θυμάμαι να κάνανε κάποιο λάθος. Ειδικά ο Κουγιαράκης νομίζω ότι έσβησε πιο εύκολα τον Ελκαμπή από ότι τον Ναβάρο. Δηλαδή ήταν σε πάρα πολύ καλή μέρα. Όταν το στόπερ σου δεν αφήνει τον αντίπαλο επιθετικό να ακουμπήσει την μπάλα. Και όταν μιλάμε για έναν επιθετικό, ειδικά στο δεύτερο ημίχρονο που ήταν ο Ελκαμπή, ο οποίος έχει βάλει 20+ γκολ στη σεζόν. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Θα πω ότι πήρε πολλά πάλι ο ΠΑΟΚ από τα εξτρέμ. Ο Τάισον, ποιότητά του τώρα δεν περιμένει εμένα να τη σχολιάσω. Κάνει μπαμ, δηλαδή μην τρελαθούμε. Ο Ζίβκοβιτς επίσης έκανε ένα καταπληκτικό παιχνίδι. Ο αδύναμος κρίκος ήταν όντως ο Κωνσταντέλιας στο πρώτο ημίχρονο, ήταν τσαπατσούλης. Φορούσε και κάτι πράσινα παπούτσια, γλιστρούσε συνέχεια. Είχε βρέξει και πιο πριν, δεν τον πήγε καθόλου γενικότερα ούτε οι επαφές με την μπάλα, ούτε ο τρόπος προσέγγισης που είχε ο ΠΑΟΚ στο παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά, στο ημίχρονο, εγώ σε προσωπική συζήτηση είχα πει: τον θέλω για τη μία ενέργεια που θα κάνει, ρε παιδί μου. Δηλαδή, τον έχω μέσα γιατί θα κάνει αυτή τη μία ενέργεια που μπορεί να κλειδώσει το παιχνίδι, όπως και ήρθε, στο transition, που είναι το βασικό όπλο του δικεφάλου όλη τη χρονιά. Από αντίπαλο corner, ή μάλλον από corner αντιπάλου, βγήκαμε στην αντεπίθεση και εκεί ο Κωνσταντέλιας πραγματικά. Η τρίπλα μπορεί να μην ήταν πολύ καλή όπως την ήθελε. Φαίνεται και στο replay ότι γλιστράει πάλι, αλλά η πάση ήταν πολύ καλή και ευτυχώς τελείωσε τη φάση ο Ζίβκοβιτς. Βγήκε πολύ καλά ο ΠΑΟΚ σε εκείνη τη φάση. Πάτησε πάνω στις αδυναμίες του Ολυμπιακού και στην θέλησή του να πρεσάρει. Ωστόσο, εμένα στο δεύτερο ημίχρονο μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση κάτι που είδα και δεν το έχω συνηθίσει από τον φετινό ΠΑΟΚ. Αυτό που είδα χθες το ημίχρονο, το δεύτερο, όταν μπήκε αλλαγή ο Ποντένσε, είχα να το δω από τον ΠΑΟΚ τη σεζόν 18-19 και μετά πηγαίνοντας πιο πίσω τη σεζόν 9-10, τότε με Γκαρσία, Βιτόλο, Τσιρίλο και τα λοιπά καλά παιδιά που είχαμε μαζέψει. Μπαίνει μέσα ο Ποντένσε και μπαίνει με έναν αέρα ο ποδοσφαιριστής αυτός, ότι μπήκα εγώ μέσα, είμαι ο καλύτερος, θα σας ρημάξω. Και τι γίνεται, στα πρώτα 5 λεπτά που παίρνει την μπάλα, τρώει ένα επαγγελματικό φάουλ από τον Ζίβκοβιτς. Μετά τρώει εκεί και μία ψιλομανούρα από όλους τους παίκτες του ΠΑΟΚ με μπροστάρι το ΣΒΑΜ. Εκεί οι παίκτες του ΠΑΟΚ είπανε: κοίτα να δεις, εδώ σήμερα ήρθαμε εμείς να παίξουμε μπάλα. Αυτά δεν θα τα κάνεις εδώ πέρα μέσα. Του κόψανε τον ενθουσιασμό με ποδοσφαιρικό τρόπο, πάντα μιλάμε έτσι. Του κόψαν τον ενθουσιασμό, τον εκνεύρισαν. Από εκείνη τη στιγμή και μετά δεν ακούμπησε ξανά την μπάλα. Το μεγαλύτερο επιθετικό όπλο για μένα του Ολυμπιακού που είναι ο Ποντένσε. Και αυτό συνέβαλε τα μέγιστα στην εικόνα που είδαμε στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Ολυμπιακός δεν δημιούργησε τίποτα, παιδιά. Δηλαδή, εντάξει, κάνει το σουτ στο 93, καλώς, έκανε ένα πάρα πολύ καλό σουτ, πήγε στο δοκάρι. Ευτυχώς πήγε στο δοκάρι γιατί πήραμε και την ισοβαθμία με αυτό και δεν κινδυνεύουμε για τέταρτη θέση σε κανένα σενάριο. Αλλά από εκεί και πέρα, αυτό που είπα τώρα είναι ένα τμήμα της πνευματικής προσέγγισης που είπα στην αρχή ότι συνδέεται άμεσα με το αγωνιστικό. Πρέπει να είσαι έξυπνος μες στον αγωνιστικό χώρο και να διαχειρίζεσαι τις δυνάμεις σου, να καταλαβαίνεις τις συνθήκες του παιχνιδιού. Ευτυχώς, βέβαια, μετά δεν απέβαλε, όπως είπες, Γιάννη, τον Ποντένσε ο διαιτητής και θα παίξει το παιχνίδι με την ΑΕΚ. Γιατί ο ΠΑΟΚ θέλει τον Ολυμπιακό νικητή ή τουλάχιστον να πάρει το χ την ερχόμενη Τετάρτη. Εντυπωσιάστηκα από όλους τους παίκτες του ΠΑΟΚ, θα πω ξανά. Θα σταθώ και στο Σαμάτα. Διάβασα ένα πολύ ωραίο σχόλιο που έγραψε κάποιος και λέει: ρε παιδιά, αυτό το παιδί όταν μπαίνει μέσα έχει τόση διάθεση. Φαίνεται δηλαδή κατεβάζει την μπάλα, παλεύει, προσπαθεί. Δεν είναι, γιατί δεν έχει τον γκολ καθόλου. Και απάντησε κάποιος και λέει: μπαίνει μέσα και το έχει ξεμπλοκάρει στο μυαλό του. Λέει: γκολ δεν θα βάλω ποτέ. Ας κάνω όλα τα υπόλοιπα σωστά και θα το βάλει κάποιος άλλος για μένα. Δεν ξέρω αν αυτό το έχει σκεφτεί ο Σαμάτα, αλλά το βρίσκω πολύ εύστοχο. Γιατί και χθες κράτησε μπάλα, έδωσε τις πάσες του, ανέβασε την ομάδα μέτρα στο γήπεδο. Ήταν μια θετική παρουσία. Ευτυχώς δεν έχει τίποτα σοβαρό μετά το χτύπημα που δέχτηκε από το Ρέτσο. Το οποίο δεν νομίζω να ήταν θελημένο. Αλλά θεωρώ ότι ήταν μια σημαντική αλλαγή που έγινε, γιατί ο Μπράντον κουράστηκε. Τώρα δεν μπορείς να περιμένεις τον Μπράντον να τα βάλει με τον Κάρμο που είναι τριπλάσιο σε όγκο. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Πίεσε όμως και αυτός. Δεν θέλω να υποβαθμίσω την προσφορά του. Όλη η ομάδα έπαιξε σαν ένα και όχι σαν 11 μονάδες. Δεν νομίζω ότι υπάρχει πιο εύστοχος τρόπος να περιγραφεί η χθεσινή εμφάνιση του ΠΑΟΚ. Μπήκε σαν μια γροθιά, πνεύμα και σώμα, τα έδωσε όλα. Αναμένω τα ίδια και στα επόμενα 2 παιχνίδια. Εάν ο ΠΑΟΚ μπει με αυτή την οτροπία, με αυτό το mentality, δεν φοβάμαι κανέναν. Κανέναν όμως. Έτσι είναι, έχεις δίκιο. Σε ό,τι αφορά το Σαμάτα, εγώ θα πω τον αδικούν και οι συμπαίκτες του όμως λίγο. Χαρακτηριστικά αναφέρω τη φάση του Τάισον προς το τέλος, που σώζει την μπάλα από πλάγιο και μπαίνει από μόνος του από τα αριστερά και επιχειρεί ένα διαγώνιο σουτ αρκετά εντυπωσιακό αν έπιανε. Αλλά εκείνη την ώρα, αν παρατηρήσεις, τόσο ο Σαμάτα κάνει κίνηση στην πλάτη του αμυντικού, όσο και ο Ντεσπότοφ μπαίνει από απέναντι.
και ο Βραζιλιάνος επιχειρεί να κλειδώσει το μάτς εντυπωσιακά, μάλλον να τελειώσει το μάτς γιατί είχε ήδη κλειδώσει. Και βεβαίως κάνει εν τέλει κάτι αποτυχημένο. Αλλά anyway, αυτό είναι ίσονος σημασίας τώρα. Στα υπόλοιπα δεν μπορώ παρά να συμφωνήσω. Δεν νομίζω ότι έχουμε να αποθεώσουμε κάποιον παίκτη συγκεκριμένα, ούτε, πέρα από αυτά που ήδη αναφέραμε, ούτε βεβαίως και να κατακρίνουμε, γιατί η γενικότερη εμφάνιση της ομάδας ήταν ποιοτική και στο επίπεδο που έπρεπε. Κωστή και Γιώργο, δεν ξέρω, έχετε κάποιο σχόλιο για κάποιο συγκεκριμένο, κάποιο παραλυπόμενο, ίσως που παραλείψαμε? Εγώ προσωπικά θα σταθώ στην γενική λειτουργία της ομάδας, η οποία ήταν πάρα πολύ σοβαρή, σχεδόν άψογη θα έλεγα, με εξαίρεση λίγο στην αρχή, ειδικά προς την αμυντική λειτουργία, που αρκετές πάσεις δεν ήταν με συγκεκριμένη στόχευση, ήταν επιπόλες επιλογές. Η ομάδα βρήκε τα πατήματά της έπειτα, επέβαλε το ρυθμό της και κυρίως μου άρεσε πολύ που ήταν προσιλωμένη στα τακτικά θέλω του Λουτσέσκου. Και επίσης θα συμπληρώσω ότι και το πάθος των παιχτών ήταν ένα σημείο κλειδί, καθώς όλοι οι παίχτες πήγαιναν, τα δώσανε όλα στο αμυντικό, σε επιθετικό και σε όλους τους τομείς του αγώνα, και υπήρχε όρεξη, ενέργεια και πάθος. Κάτι το οποίο ήθελε αυτή η ομάδα και δεν το είχαμε δει στα προηγούμενα παιχνίδια. Εμένα μου άρεσε πολύ το ότι θα έλεγα και η παρουσία του Σάστρε, η οποία κάλυψε όλα τα προβλήματα τα οποία βλέπαμε στην δεξιά πλευρά με την παρουσία του Ότο, που φαίνεται ότι θέλει ακόμα πολύ δρόμο για να πιάσει αυτά τα στάνταρ τα οποία περιμένουμε από τον ίδιο τον παίχτη. Μου άρεσε πολύ ειδικά το κέντρο μας, που ο Μεϊτέ με την παρουσία του καθάρισε τις περισσότερες φορές και επέβαλε τον έλεγχο της περιοχής, κάτι το οποίο δεν είναι υπερπολίτιμο για την ομάδα. Τώρα, όσον αφορά για το Σαμάτα, φυσικά και θα συμφωνήσω ότι το παιδί όποτε μπαίνει δίνει όντως λόγω και της σωματοδομής του και της τακτικής πια σημασίας της θέσης του, συμβάλλει στο να κερδίζουμε χώρους και μονομαχίες, ειδικά στη επίθεση. Από εκεί και έπειτα, εντάξει, το γκολ είναι κάτι το οποίο είναι και θέμα ικανότητας. Δεν πιστεύω ότι είναι τόσο κακός παίχτης. Θεωρώ ότι πολύ απλά δεν κολλάει σε αυτό το κομμάτι. Κάποιοι μπορεί να πάει σε κάποιο άλλο πρωτάθλημα και εκεί ο άνθρωπος να ξεμπλοκάρει τελείως. Είναι κάτι το οποίο συμβαίνει. Το θέμα είναι ότι, εντάξει, να σταυρώνουμε κόσμο δεν βοηθάει. Ας κοιτάξουμε τη συνολική εικόνα των πραγμάτων. Εντάξει, σίγουρα δεν είπε κανείς προφανώς έτσι ότι ο Σαμάτα είναι ο σεντερφόρ των ονείρων μας. Εννοείται αυτό. Αλλά αυτόν έχουμε, με αυτόν πορευόμαστε. Και από εκεί και πέρα. Προσωπικά θεωρώ ότι η ομάδα θέλει φορ. Αν κάτι το οποίο σε όλη τη χρονιά έχει προκαλέσει θέμα είναι το φορ. Ποτέ δηλαδή να έχουμε αυτό το εύκολο γκολ. Αυτή είναι μια συζήτηση την οποία βεβαίως όχι μόνο πρέπει, αλλά είναι υποχρεωτικό, σχεδόν αναγκαίο ότι θα κάνουμε, γιατί φανές ότι θα αποτελέσει σημείο τριβής τους ερχόμενους μήνες. Εγώ θέλω να σταθώ λίγο στο Σάστρε, παρέλειψα πριν. Τις προηγούμενες ημέρες και σκεφτόμενος όλα όσα έρχονται, τα μάτς, τα ντέρμπι και αυτά, δεν σας κρύβω ότι σκεφτόμουν πως ο Σάστρε θα είναι πρόσωπο κλειδί για την κατάκτηση του τίτλου. Τόσο γιατί δεν έχουμε πιστεί ακόμα από τον Νότο, όσο γιατί πιστεύω ότι αδίκησε ο ίδιος τον εαυτό του στο παρελθόν και ότι τώρα είναι ένα σημείο στο οποίο μπορεί να δώσει ενέργεια, επιθετικότητα, αλλά και πραγματικά κρίσιμες επιθετικές λύσεις στην ομάδα. Χτες το πρώτο γκολ έρχεται μετά από σέντερ δική του. Εντάξει, δεν ήταν assist, δεν ήταν άμεση μετάβαση της μπάλας, έγινε μετά από κόντρα, την έστειλε ο Ζίβκοβιτς κλπ. Αλλά γενικά πιστεύω ότι στα μάτς που έρχονται και ειδικά στο Χαριλάου, ο Σάστρε μπορεί να είναι το σημείο κλειδί. Γιατί στο μάτς του δεύτερου γύρου που χάσαμε στη συνοικία του Άρεος, η δεξιά μας πλευρά υπολειτουργούσε και πολλοί τότε κατηγόρησαν και τον Λουτσέσκο που έβαλε το Βιερίνια δεξιμπάκ. Και η αλήθεια είναι ότι αν ήταν ο Σάστρε εξ αρχής εκείνο το μάτς, ίσως να ήταν διαφορετική εξέλιξη, γιατί θα είχαμε διαφορετική επιθετικότητα από την δεξιά πλευρά.
Αλλά αυτό είναι Γιάννη, εδώ όλα στη σφαίρα της φαντασίας τώρα. Αυτό κολλάει στο αυτό που είπαμε πριν, ότι υπάρχουν και λάθη που έχουν γίνει. Δεν τα βλέπουμε όλα ρόδινα. Εμένα, ας πούμε, αν με ρωτήσει κάποιος για το μεγαλύτερο λάθος που έχει γίνει φέτος, θα πω ότι είναι η διαχείριση του Σάστρε. Θεωρώ ότι είναι το καλύτερο δεξί μας μπακ. Υπάρχει ένα κομμάτι προσωπικής αντιπάθειας, υποθέτω, στην επιλογή του Λουτσέσκου σχετικά με τον Σάστρε, γιατί δεν μπορεί, ας πούμε, ένας παίκτης να έρχεται ότο από την Premier League και είναι πολύ δύσκολο σε ομάδα του Λουτσέσκου ένας παίκτης να αποδώσει στο πρώτο εξάμηνο και να μπαίνει ότο στη λίστα της Ευρώπης και όχι ο Σάστρε. Εκεί πιστεύω ότι έχει γίνει λάθος φέτος. Το λέω από τώρα γιατί μαζί σου. Πολλοί λένε ότι λέμε όλα καλά, όλα ωραία, ο Λουτσέσκου καλός και έτσι κι αλλιώς. Έχει κάνει λάθος με το Σάστρε. Φαίνεται όμως ότι το διορθώνει. Και αυτό είναι για καλό της ομάδας, έτσι. Και εμείς θέλουμε το καλό της ομάδας. Πρώτον, συμφωνώ μαζί σου. Δεύτερον, νομίζω ότι είχε διαρρεύσει και από διάφορα μουμουέ κλπ. Ότι πράγματι είχε εκνευριστεί πάρα πολύ ο Λουτσέσκου την περασμένη σεζόν και ειδικά με το λάθος που έκανε αμυντικά ο Σάστρε στο τελικό κυπέλου και του χρέωνε την αποτυχία. Όμως, να πούμε και το εξής. Πιθανώς αυτού του είδους η προπονητική πίεση να βελτίωσε και το Σάστρε. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι τα βρίσκω όλα καλά και βρίσκω τρόπο τώρα να δικαιολογήσω ή οτιδήποτε. Το ένα φέρνει το άλλο. Κάποιες καταστάσεις δημιουργούνται σε επόμενες. Ο Σάστρε, το έχω ξαναπεί σε παλιότερο επεισόδιο μας, είναι ένας σχετικά νεαρός παίκτης. Δεν είναι κανένας φτασμένος στάρ και οτιδήποτε. Σφυριλατεί χαρακτήρα στον ΠΑΟΚ, γιατί νωρίτερα στην καριέρα του δεν είχε απαιτήσεις μεγάλες. Και πιθανώς να ανταπεξέρχεται και η μαγιά του και μπράβο και μακάρι να πάει ακόμα ψηλότερα. Γιατί εγώ τον γουστάρω ως παίκτη στο γήπεδο. Τον βρίσκω σχετικά αδύναμο αμυντικά, αλλά στην επίθεση μου αρέσουν πάρα πολύ οι επιλογές του. Και η σέντρες και τα σουτ του. Πολύ ωραία. Δεν είμαστε μέσα προπονήσεις για να ξέρουμε και τι γίνεται. Έτσι, τι εικόνα δίνει προπονήσεις, αν δίνει λαβή, πάτημα ή κάτι τέτοιο. Μην μπούμε τώρα ότι ξέρουμε πράγματα που δεν ξέρουμε. Εγώ δηλαδή, γιατί πριν αναφέρθηκα σε προσωπικό θέμα, ότι έχει με τον προπονητή. Έτσι είχε βγει προς τα έξω. Δεν ξέρω αν ισχύει. Αλλά δεν έχω εικόνα από τις προπονήσεις. Μιλάω με βάση την εικόνα του γηπέδου. Με βάση την εικόνα του γηπέδου, εγώ λέω ότι ο Σάστρε είναι το νούμερο 1 δεξιμπάκ μας. Πάνω φυσικά από το Βιερίνια στη δύση της καριέρας του και πάνω από τον Νότο μέχρι να προσαρμοστεί τουλάχιστον τον Νότο, που μπορεί του χρόνου να βγάζει μάτια, αλλά τώρα μιλάμε για το τώρα. Ναι. Εγώ θα πω μακάρι όντως να προσαρμοστεί ο Ότο και να ανεβάσει ένα-δυο σκαλιά την απόδοσή του, ώστε του χρόνου μαζί με τον Σάστρα να είμαστε τουλάχιστον με το κεφάλι μας ήσυχο. Να πούμε ότι έχουμε ένα δίδυμο αξιοπρεπές. Ναι, αλλά αυτό είναι όντως μια μεγαλύτερη συζήτηση. Από εκεί και πέρα βγάζει χαρακτήρα ο Σάστρα. Αυτό πολύ σωστό που έπεσε, ότι βγάζει χαρακτήρα ο Σάστρα. Ναι, βγάζει πολύ έντονα χαρακτήρα. Ναι, μακάρι, όντως. Από εκεί και πέρα, σε ό,τι αφορά το χθεσινό αγώνα, νομίζω ότι δεν έχουμε πάρα πολλά να πούμε, με την έννοια του ότι είναι τόσο έντονες και πυκνές οι αγωνιστικές υποχρεώσεις αυτόν τον καιρό, αρχής γενεγωμένης από χθες και με τα επόμενα μάτς, που από ένα σημείο και μετά φαινόταν ότι και στο μυαλό της ομάδας είναι να προσέχω, να καθαρίσω το μάτς και να πάω στο επόμενο. Δεν υπήρχαν δηλαδή οι πάρα πολλές στιγμές εκατέρωθεν, δεν υπήρχαν τα πάρα πολλά παραλυπόμενα, δεν υπήρχε τίποτα. Είδαμε σήμερα και την παρακάμερα της ομάδας, η οποία εστίασε εκεί. Στο πάθος της προετοιμασίας και την προσήλωση να έρθει το αποτέλεσμα και να συνεχίσουμε, γιατί έχουμε το μεγάλο στόχο. Επόμενο μάτς με Παναθηναϊκό στην Τούμπα την Τετάρτη. Αν δεν κάνω λάθος, 8 η ώρα Ελλάδος. Πάρα πολύ σημαντικό το μάτς. Δεν δέχομαι ούτε για ένα δευτερόλεπτο την κουβέντα ότι ο Παναθηναϊκός είναι σε κακή κατάσταση και ότι έρχεται για να χάσει. Έρχεται για να παίξει, πρώτα απ' όλα γιατί καλός ή κακός, δίκαια ή άδικα, είναι ένας μεγάλος ελληνικός σύλλογος. Θα το ζητάνε οι οπαδοί του, θα το ζητάει ο εσωτερικός μηχανισμός του, θα το θέλει για γόητρο, έχει κομπλεξικό προπονητή, θα θέλει και εκείνος να βγάλει μαγιά, έχει παίκτες με εγωισμό, δεν θα έρθει για να χάσει. Είναι τεράστιο λάθος να πούμε ότι αυτό είναι το εύκολο μάτς ενόψει της συνέχειας. Είναι ένα πολύ δύσκολο μάτς, ο ΠΑΟΚ οφείλει να εμφανιστεί τόσο ή και ακόμα καλύτερος σε σχέση με το χθεσινό και σε σχέση με τον προηγούμενο αγώνα κόντρα στην ΑΕΚ και να πάρει την νίκη όσο πιο γρήγορα γίνεται. Μακάρι να προηγηθούμε στο πρώτο λεπτό, να διπλασιάσουμε τα γκολ στο δεύτερο και μετά να μην κουραστεί, να μην κυτρινιστεί, να μην τραυματιστεί κανένας παίκτης. Διότι είναι σίγουρο ότι το τρίτο μάτς της σειράς αυτό στο Χαριλάου, αν όλα πάνε καλά και η ΑΕΚ σκοντάψει έστω και με χ στον Πειραιά, στο Χαριλάου θα δούμε πράγματα και θαύματα, διότι ξέρουμε, είμαστε σε θέση να ξέρουμε, όπως αντιλαμβάνεται και όλος ο κόσμος, ότι είναι ορκισμένοι να μας κόψουν το πρωτάθλημα και πιθανολογούμε εδώ και αρκετό καιρό ότι για πολλούς από αυτούς είναι σημαντικότερο να κόψουν το πρωτάθλημα από το ΠΑΟΚ παρά να κατακτήσουν οι ίδιοι το κύπελο λίγες μέρες αργότερα. Δεν ξέρω εσείς πώς θα βλέπετε τα δύο μάτς που έρχονται. Κωστή, θες να αναλύσεις εσύ? Ναι, αρχικά
επειδή έτσι κι αλλιώς δεν είχα πολλά να πω για τον αγώνα που πέρασε, να αναφερθώ λίγο πάρα πολύ σύντομα. Γούσταρα πάρα πολύ, χωρίς να εκπλαγώ, γούσταρα πάρα πολύ ότι όλη η ομάδα μπήκε μέσα με έναν κοινό στόχο και σκοπό να πάρει τον αγώνα και το έδειξε σε κάθε φάση. Ήταν στρατιώτες τα παιδιά και μπράβο. Δεν υπήρχε κανένας ούτε να πελαγοδρομεί, να είναι αλλού, να κοιτάει την πάρτη του, να μην συνεννοείται ή να φωνάζει στο συμπαίκτη. Ήταν όλοι μια γροθιά. Νομίζω εσύ το είπες, Οδυσσέα, ή ο Γιώργος? Ήταν όλοι μια γροθιά. Ήταν 11, δεν ήταν 11 μονάδες, ήταν μια ομάδα. Και μ' άρεσε πάρα πολύ που το είδα και το αποτέλεσμα ήταν αναμενόμενο απέναντι σε ένα Γαύρο ο οποίος ίσως να έρθει και λίγο σκασμένος από την ευρωπαϊκή επιτυχία κτλ. Να είχε λίγο αδειάσει, λίγο και το σώμα να το κουρασμένο κτλ. Μπράβο στον ΠΑΟΚ. Για τον επόμενο αγώνα είναι άλλη μία μάχη που πάλι περιμένω να δω στρατιώτες στο γήπεδο, όποιοι και να παίξουν, που φαντάζομαι πάνω κάτω η ίδια δεκάδα θα είναι πάλι. Το γήπεδο πρέπει να είναι γεμάτο, τα εισιτήρια είναι ήδη στον αέρα. Μπείτε και πάρτε, έχουν μείνει αρκετά ακόμα στο γήπεδο. Και τίποτα. Εγώ μετά την Τετάρτη δεν βλέπω τίποτα. Μόνο το Παναθηναϊκό να κερδίσω και τα άλλα τα συζητάμε μετά. Αυτό. Εντάξει, σίγουρα η λογική ότι κάποιος έρχεται να χάσει δεν υφίσταται, έτσι. Όλα τα μάτς είναι πάρα πολύ δύσκολα. Όλα τα μάτς είναι τελικός. Πρέπει να τον κερδίσει. Τι θα πει, ήρθε να χάσει, είναι αδιάφορος ή δεν ξέρω εγώ τι. Κανείς δεν είναι αδιάφορος. Ο Παναθηναϊκός θα έρθει εδώ με ό,τι δυνάμεις έχει 100% να χτυπήσει το μάτς. Αν μου πει κάποιος εξαρτάται από τον ΠΑΟΚ, ναι, από τον ΠΑΟΚ εξαρτάται. Είναι καλύτερη ομάδα ο ΠΑΟΚ. Αλλά ως εκεί. Αν δεν δείξει ο ΠΑΟΚ στην οτροπία, δεν θα καταφέρει τίποτα. Αρνούμαι και εγώ να δεχτώ αυτό που λένε εντάξει, τώρα θα έρθουν να χάσουν και τέτοια. Όπως είπε και ο Λουτσέσκου χθες, και ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός τώρα παλεύουν για την πάρτη τους να γλιτώσουν τέταρτη θέση, να σιγουρέψουν ότι θα βγουν Ευρώπη κτλ. Επειδή είναι πάρα πολύ δύσκολο να πάρουν πρωτάθλημα, δεν σημαίνει ότι έχει τελειώσει για αυτούς φέτος η χρονιά. Έχουν ακόμα να διεκδικήσουν τις πιθανότητές τους να βγουν στην Ευρώπη όσο ψηλά γίνεται. Έτσι είναι. Ας μην εφησυχάζουμε λοιπόν. Όχι. Αυτό είναι. Εντάξει, δεν νομίζω να γίνει. Δεν δίνω ούτε μία στο εκατομμύριο πιθανότητα η ομάδα να καθίσει μια αγωνιστική πριν το τέλος. Δεν θα γίνει αυτό. Απλά, όπως είπε και ο Γιάννης, πρέπει πάντα να ξέρει η ομάδα ότι ο αντίπαλος έρχεται να κάνει ζημιά. Έχει ένα προπονητή, τέλος πάντων, προπονητή στα χαρτιά έστω, ο οποίος θα έρθει, έκανα και σήμερα ένα δείπνο σύσφυξης, σίγουρα από ταβέρνες, ξέρει καλό συγκεκριμένος, επομένως φάγαν καλά. Άρα δεν ξέρω πού είναι οι σχέσεις τους και τι κλίμα επικρατεί στην ομάδα τους, δεν με ενδιαφέρει κιόλας. Ο ΠΑΟΚ με ενδιαφέρει να μπει να τους πατήσει, να γίνουν κι όλα καλά στο άλλο παιχνίδι, στο οποίο πολλοί υποτιμούν το ότι ο ΠΑΟΚ δεν είναι το απίθανο, είναι αυτό που θέλει η ΑΕΚ, όχι αυτό που θέλει ο ΠΑΟΚ. Δηλαδή, το να πάρει η ΑΕΚ πάλι διπλό στο Καραϊσκάκι είναι πολύ πιο δύσκολο από το να πάρει ο ΠΑΟΚ άσο με τον Παναθηναϊκό στην Τούμπα. Και ιστορικά μιλώντας και στατιστικά μιλώντας. Δηλαδή, πρέπει να μπούμε λίγο. Και βάσει απόδοσης μιλώντας. Και με βάση την απόδοση μιλώντας. Δεν άξιζε ποτέ νικηκότερα στον Ολυμπιακό. Και μιλάμε αγωνιστικά έτσι. Τώρα εξωαγωνιστικά, άμα έρθει πάλι κανένας απίθανος, σαν τον περσινό που και καλά δερνόταν στο αεροδρόμιο, ο Νταμπάνοβιτς, πώς τον λέγανε, ή το περσινό πέναλτι που πήρε η ΑΕΚ μέσα στο Καραϊσκάκι με το Βίντα που γελάνε και τα τσιμέντα, ή τα πόσα σφυρίγματα έχει πάρει μόνο τον τελευταίο μήνα. Εγώ δεν στέκομαι σε αυτό. Μπορεί να πάει και ένας καμικάζι και να καθαρίσει το παιχνίδι. Εγώ μιλάω αγωνιστικά. Αγωνιστικά μιλώντας και με βάση το ποδόσφαιρο. Θεωρητικά, αν κάποιος σου έδινε 5 ευρώ και σου έλεγε πού θα τα πόνταρες, άσο ΠΑΟΚ και γκέλα ΑΕΚ ή διπλό ΑΕΚ και γκέλα ΠΑΟΚ, θα τα πόνταρες στο άσο ΠΑΟΚ και γκέλα ΑΕΚ. Για να το θέσω και έτσι. Αλλά αυτό είναι μια προσέγγιση οπαδική. Η ομάδα πρέπει να σκέφτεται: έχουμε το πιο δύσκολο παιχνίδι της ιστορίας μας και πάμε να το κερδίσουμε. Όσο το δυνατόν πιο εύκολα ναι, όσο το δυνατόν πιο ανέμακτα ναι, αλλά να δώσουμε το 100% μας. Πιστεύω αυτή είναι η προσέγγιση. Και αυτή την προσέγγιση θα έχει η ομάδα, θεωρώ εγώ. Καλά, 100%. Εγώ θέλω να αναφερθώ και σε κάτι άλλο, οπαδικής φύσεως και χρειάς. Ελπίζουμε και πιστεύουμε ακράδαντα ότι θα έρθει η νίκη με τον Παναθηναϊκό. Επίσης ελπίζουμε και πιστεύουμε ότι η ΑΕΚ θα γελάρει στον Πειραιά. Πρέπει οργανωμένοι ή και απλώς πραγματικά πιστοί οπαδοί του ΠΑΟΚ να καταστρώσουν σχέδια για το τι και πώς θα είναι η υποστήριξη και η συνοδεία της ομάδας μέχρι εκεί που θα επιτρέπεται εν ώψη του αγώνα του Χαριλάου. Δεν έχω καμία απολύτως αμφιβολία ότι θα υπάρχουν πονηριές, ότι θα υπάρχουν κίνδυνοι και ότι θα υπάρχει και μια επικρεμάμενη φήμη τιμωρίας κλπ. Αν γίνει το παραμικρό. Πρέπει να ξέρουμε τι μπορούμε να κάνουμε, να το έχουμε σχεδιάσει τόσο πριν όσο και μετά τον αγώνα. Διότι οι καιροί είναι περίεργοι, οι ποινές είναι αυστηρές, τα συμφέροντα είναι μεγάλα
και ο Παοξής δεν πρέπει να πιαστεί για ακόμα μια φορά στον ύπνο. Το λέω τώρα, δεν είναι πολύ νωρίς. Η φωνή μας εδώ είναι σχετικά μικρή. Είμαστε μια γωνιά του ασπρόμαυρου κόσμου στο διαδίκτυο. Θέλω να πιστεύω ότι οι αρμόδιοι και ότι οι σχετικοί οπαδοί θα έχουν κάνει τα κουμάτα τους, για να το πω λαϊκά. Έχουμε δει πολλές φορές έως τώρα συνοδεία οπαδών έξω από το Μακεδονία Παλάς μέχρι την Τούμπα. Καιρός να δούμε και κάτι αντίστοιχο για να είναι εκτός έδρας αγώνα. Άσχετα αν είναι εντός Θεσσαλονίκης πάντα. Ξαναλέω, στα πλαίσια του επιτρεπτού και του εφικτού. Δεν νομίζω ότι δεν μπορώ να προσθέσω κάτι παραπάνω. Μακάρι, Γιάννη, μακάρι να το δούμε αυτό. Θα πω βέβαια σε αυτό το σημείο ότι ο κόσμος ήταν στο ύψος των περιστάσεων στα τελευταία 2 εντός έδρας, γιατί είχαμε μιλήσει και για τον κόσμο. Και με το παραπάνω. Και στο forum του paokmania.gr είχαμε μερικούς ανθρώπους που δεν συμφώνησαν με την προσέγγιση μας. Ωστόσο, θα πούμε ότι και στα 2 τελευταία παιχνίδια με ΑΕΚ και Παναθηναϊκό, αλλά και με την Κλαμπρίζ, ο κόσμος ήταν στο ύψος των περιστάσεων και ελπίζουμε αυτό να γίνει και μέχρι το τέλος της χρονιάς. Είναι μια χρονιά στην οποία μπορούμε να γράψουμε ιστορία. Και αυτό πιστεύω ότι περιγράφει πολύ καλά το τι θέλουμε να συμβεί μια εβδομάδα από σήμερα. Σε μια εβδομάδα από σήμερα. Ίσως ακούγεται νωρίς σε κάποιους, αλλά επειδή είναι πολύ κοντά, ξαναλέω, οι αγώνες, ούτε ξέρουμε αν θα προλάβουμε να κάνουμε ενδιάμεσο επεισόδιο, ούτε ξέρουμε αν έχει και νόημα να κάνουμε κάτι τέτοιο. Γι' αυτό και τα λέμε όλα τώρα μαζεμένα. Ένα μικρό σχόλιο, επίσης έτσι λίγο φιλοσοφικό, κάνει φοβερή εντύπωση σε αρκετό κόσμο φέτος το πώς δεν υπάρχει αυτό το κλίμα που όπου πάμε να το σηκώσουμε. Εγώ πιστεύω ότι αυτό οφείλεται σε 2 πράγματα. Το πρώτο είναι οι πολλοί αγώνες και οι πολλοί στόχοι που έχει πλέον η ομάδα, Ευρώπη, κύπελλο, πρωτάθλημα κλπ. Το δεύτερο βέβαια είναι ότι ο περισσότερος κόσμος δεν το περίμενε. Αλλά και ένα τρίτο, ότι έχει μεγαλώσει ο ΠΑΟΚ πλέον. Έχει συχνά κρίσιμα μάτς, συχνά μεγάλες μάχες, συχνά μεγάλους στόχους. Και έτσι γιγαντώνεται τόσο ο ίδιος όσο και ο κόσμος. Και η ψυχοσύνθεση και το τι περιμένουμε και το τι μας αγχώνει, τι δεν μας αγχώνει κλπ. Το άκουα στο ραδιόφωνο σήμερα, στην εκπομπή του Κωστή του Τσατσαρού, που γουστάρω και τον ακούω τα πρωινά, όσο το βλέπω και στο φόρουμ του Paokmania, ότι απορεί πολλοί κόσμος. Γιατί ρε παιδί μου δεν είμαστε τρελαμένοι, γιατί δεν υπάρχει φοβερό άγχος, γιατί δεν υπάρχει τρομερή πίεση. Γιατί ο ΠΑΟΚ μεγάλωσε. Και έχουμε συνηθίσει πλέον να έχουμε μάχες. Απέναντι σε μικρότερους ή σε μεγαλύτερους αντιπάλους. Δεν είναι και το θέμα. Το διακύβευμα είναι κάθε φορά που ορίζει το πόσο αγχώνεσαι. Αλλά anyway, ξαναλέω, αυτό είναι και μια μεγάλη συζήτηση, ίσως μετά το κλείσιμο της σεζόν. Νομίζω κάπου εδώ θα σταματήσουμε την αναφορά μας στο χτεσινό αγώνα και αυτούς που έρχονται. Είναι περιττό να πούμε τι διακυβεύεται. Είναι περιττό επίσης να θυμίσουμε ότι έρχεται πολύ κρίσιμη μεταγραφική περίοδος μπροστά. Κρίσιμες εσωτερικές ζυμώσεις στο σύλλογο, τόσο σε ό,τι αφορά την ΠΑΕ με το σενάριο αποχώρηση του Γκαγκάτσι για την ΕΠΟ, όσο και σε ό,τι αφορά τον ΑΣ, αλλά και τα όσα διαχρονικά γίνονται στο μπάσκετ. Όλα αυτά θα περιμένουν ακόμα λίγο, διότι είναι ξεκάθαρο τι έχουμε μπροστά μας. Περνώντας τώρα σε άλλα αθλήματα, θέλω τη γνώμη του Κωστή για το γυναικείο handball, αλλά και να δούμε τι νέα έχουμε από μπάσκετ. Σε ευχαριστώ ξανά για την πάσα, Γιάννη, και αφού ξαναθυμίσω στον κόσμο να μας στηρίξει με ένα like και ένα subscribe στο YouTube, να πω ότι είχαμε αγώνα γυναικείου handball τελικά πλέον πρωταθλήματος με τον πρώτο αγώνα στη Νέα Ιωνία. Δυστυχώς ευρεία ήττα για τον ΠΑΟΚ, χάσαμε με 10 γκολ διαφορά. Αντέξαμε νομίζω γύρω βαριά 15 με 20 λεπτά, όπου κάπου εκεί πήρε κεφάλι η Νέα Ιωνία και δεν σταμάτησε ποτέ. Ο ΠΑΟΚ ήταν πολύ μακριά από τον καλό εαυτό του. Θύμισε και λίγο κάπως ας πούμε τους αγώνες με την Πηλαία τους πρώτους 2. Δεν τελειώνει φυσικά η σειρά. Ερχόμαστε στη Μίκρα στις 15 του μήνα στις 6 το απόγευμα. Έχουν ήδη κάνει κάλεσμα στον κόσμο. Το ειστήριο είναι ένα τάλιρο. Γεμίστε το γήπεδο, να στηρίξουμε τις κοριτσάρες, να ισοφαρίσουμε τη σειρά και να ξανακατεβούμε στην Αθήνα να κυνηγήσουμε ένα ακόμα πρωτάθλημα. Γιατί, αν δεν κάνω λάθος, έχουμε 5 σερί. Έχουμε πάρει φέτος ήδη το κύπελο, έχουμε πάρει και το Super Cup και πάμε να κάνουμε το Treble. Οπότε σίγουρα μπορούμε παρά την κακή εμφάνιση και την ήττα με μεγάλο σκορ. Για το handball ανδρών είχαμε στον προηγούμενο αγώνα την ήττα από την ΑΕΚ με επίσης μεγάλο σκορ, νομίζω και εκεί χάσαμε με 10 γκολ διαφορά. Και ένα φαινόμενο που συμβαίνει από ό,τι βλέπω σε όλα τα ομαδικά αθλήματα, όταν μία από τις ομάδες ή και περισσότερες παίζει στην Ευρώπη, καλέ τα παιδιά κουραστήκανε και περιμένουμε όλοι οι υπόλοιποι να τελειώσουν οι ομάδες που παίζουν στην Ευρώπη για να παίξουμε και πρωτάθλημα. Παίξαμε με την ΑΕΚ τέλη Απριλίου και ακόμα δεν έχει γίνει ο δεύτερος αγώνας. Του Γαύρου ο αγώνας δεν έχει οριστεί καν, γιατί και αυτοί έχουν EHF Cup, παίζουν με τη Ferencváros, δεν έχουν παίξει καν τον πρώτο αγώνα αυτοί.
Και όπως και στο μπάσκετ, όπως και στο βόλεϊ και στο handball, περιμένουμε να τελειώσουν οι ευρωπαϊκές υποχρεώσεις. Απίστευτα κι όμως ελληνικά. Οπότε έχουμε ακόμα, νομίζω είναι 19 Μαΐου αγώνα στο handball των ανδρών. Και για να πάμε στο μπάσκετ, βασικά έχετε να πείτε κάτι για τα handball, έχετε δει κάτι? Όχι, εντάξει, εγώ τα είδα τα παιχνίδια και με την ΑΕΚ που χάσαμε και με τη Νέα Ιωνία. Εντάξει, ουσιαστικά δεν τα χτυπήσαμε ποτέ και τα δύο τα παιχνίδια. Βέβαια, στο γυναικείο handball δεν το περίμενα. Στο ανδρικό είναι τεράστια διαφορά στο budget. Δηλαδή, μιλάμε τώρα για. Μπορεί η ΑΕΚ να κάνει 4 φορές ο ΠΑΟΚ 5. Δεν είναι συγκρίσιμα τα μεγέθη όσον αφορά το budget. Εκεί ελπίζουμε για το καλύτερο. Η διαχρονική εύνοια που έχουν αυτές οι ομάδες, όπως είπες, είναι δεδομένη. Και στο γυναικείο handball πιστεύω ότι θα γυρίσει η σειρά. Έχουμε πολύ καλή ομάδα. Βέβαια και να μην γυρίσει είναι πετυχημένη χρονιά. Μιλάμε και ό,τι θέλουμε. Δεν μπορούμε να είμαστε και να τα θέλουμε όλα δικά μας. Νομίζω ότι κάλυψες αρκετά καλά τα τεκτενόμενα. Ωραία, σας ευχαριστώ Ροδεσέα. Πηγαίνοντας λοιπόν στο μπάσκετ, όπως είπα, περιμέναμε και εκεί τους Ευρωπαίους πρέσβεις του ελληνικού μπάσκετ να συνεχίσουν την καλή τους πορεία στην Ευρώπη και θυμήθηκε ο Παναθηναϊκός ότι έχει και εγχώριες υποχρεώσεις. Οπότε 16 του Μάη, 8 και 4 στην Αθήνα ο πρώτος αγώνας, Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ, με τον δεύτερο αγώνα και ελπίζουμε όχι τελευταίο, 18 του μήνα, αν δεν κάνω λάθος, Σάββατο, στις 8 το απόγευμα στο Παλατάκι. Ίσως ο τελευταίος αγώνας, εγώ ελπίζω όχι. Η ελπίδα πεθαίνει πάντα τελευταία και είναι δωρεάν, οπότε θα ελπίζω για πάντα. Ελάτε στο Παλατάκι, στηρίξτε την ομάδα, να βγει και το παιδί σας, το ανήψη σας ή και εσείς καμιά φωτογραφία με τον Κέβιν, αν είναι τελευταίος αγώνας. Είναι μια εξαιρετική ευκαιρία. Ο ΠΑΟΚ φυσικά αρκετά υποδέστερος αγωνιστικά από τον Παναθηναϊκό, μια ομάδα Final Four. Από όσο ξέρουμε δεν υπάρχουν απουσίες μεν, αλλά μια ήττα προφανώς και δεν θα εκπλήξει κανέναν. Μάλιστα. Κωστή, ευχαριστώ για το σχόλιο. Εγώ θα ήθελα να και τις κάνω και μια πληροφορίες. έξτρα αναφορά, όχι Ναι. για κάποια από τα αθλήματα. Επειδή πριν είπες ότι ο ΠΑΟΚ έχει συνηθίσει να πρωταγωνιστεί τα τελευταία χρόνια, και αυτό είναι μια μεγάλη αλήθεια. Ο ΠΑΟΚ έχει μεγαλώσει πάρα πολύ όσον αφορά τους αγωνιστικούς του στόχους, γιατί σε όλα τα άλλα μεγέθη πάντα ήταν τεράστιος ο ΠΑΟΚ. Έτσι. Ο ΠΑΟΚ άρχισε να πρωταγωνιστεί με την έλευση του Ιβάν Σαββίδη, ο οποίος άκουσον έκανε κάτι στις 12 Μαΐου, όχι φέτος, όταν ανέλαβε. Πρωτάκουστο στα χρονικά αυτής της χώρας. Πλήρωσε, παιδιά. Δεν ξέρω αν το θυμάται κανείς αυτό. Σωστός. Είχε πάει μια ωραία πρωία στην εφορία εδώ κοντά στο λιμάνι στη Θεσσαλονίκη και είχε σκάσει με ένα τσεκ 10.886.000 ευρώ. Την στιγμή που άλλοι μεγαλοπαράγοντες πληρώναν οπαδούς, μάλλον λένε μερικές κακές γλώσσες, για να κάνουν ντου και να ρίξουν την ομάδα τους στη γάμα εθνική για να μην δώσουν φράγκο. Κάποιοι άλλοι, δεν τους ξέρετε, πληρώσανε 10.886.000 ευρώ στο ελληνικό κράτος. Πιστεύω το ποσό αυτό είναι ρεκόρ, δεν έχει υπάρξει δηλαδή κανένας άλλος που να δώσει έστω τα μισά εφάπαξ. Καλά, δεν το συζητώ, για τέλος πάντων. Απλά μια ευγενική υπενθύμηση σε όσους αρέσκονται έτσι λίγο, δεν ξεχνάνε την ιστορία, ότι ο άνθρωπος αυτός, παιδιά, πήγε και καθάρισε, και αυτό δεν έχει γίνει στα ελληνικά χρονικά. Η γιγάντωση του ΠΑΟΚ ξεκίνησε με την οικονομική του απελευθέρωση και συνεχίζεται μέχρι και σήμερα, και απλά θέλω να το αναφέρω γιατί πολλές φορές χάνουμε την αίσθηση του μεγέθους και της προσφοράς, και αν κάποιος από εμάς είχε 10.886.000 ευρώ να δώσει μπραφ, δεν θα ήθελε ο κόσμος που ευνοήθηκε από αυτό να το ξεχνάει, έτσι. Έτσι είναι. Πάρα πολύ καλά κάνεις και το αναφέρεις, γιατί το μου διέφυγε εμένα εντελώς. Είναι όμως και μια υπενθύμηση τα όσα συνέβησαν τότε, του πόσο ύπουλα συνεχίζει να φέρεται η ελληνική πραγματικότητα, το ελληνικό πολιτικό σύστημα, η ελληνική κοινωνία, δεν ξέρω, σε όποιον παίζει τίμια και σωστά, διότι θυμίζω το πόσες προσπάθειες έγιναν να σπηλωθεί, το πόσα τοξικά σχόλια, γιατί μόνο τόσα και όχι περισσότερα, μιλώντας για κάτι καταχρηστικούς και κάτι παρανοϊκούς τόκους που θέλανε κάποιοι, την ώρα που κανείς άλλος δεν πλήρωνε επί σειρά ετών και δεκαετιών σε αυτόν τον τόπο. Δηλαδή, εκεί που μας χρωστούσαν, μας παίρνουν και το βόδι στο τέλος. Δεκάρα τσακιστή δεν έχουν δώσει όλοι αυτοί που λένε, που αρέσκονται σε αυτή την μπουρδολογία. Δεν Έτσι. έχουν δώσει δεκάρα τσακιστή. Και όχι παιδιά. μόνο αυτό, είναι οι ίδιοι που από πίσω τον λένε και ηλίθιο που πλήρωσε. Έτσι ακριβώς. Και επειδή λόγω επαγγέλματος βλέπω σε καθημερινή βάση το πώς λειτουργεί ο μέσος Έλληνας με το ελληνικό κράτος και πώς λειτουργεί το ελληνικό κράτος με το μέσο Έλληνα, πιστεύω ότι αν αυτή τη στιγμή γυρνούσε και έλεγε κάποιος ότι πήγα και έδωσα 10 εκατομμύρια, τόσες 886.000, θα το λέγανε μαλάκα στην καλύτερη περίπτωση, και κανείς δεν θα αναγνώριζε το πόσο ντόμπρο ήταν αυτό που συνέβη. Έτσι.
Να το λέμε Λοιπόν. και να το ξαναλέμε, να το μαθαίνουν και οι νεότεροι και να μην ξεχνιέται. Αυτό. Έχεις δίκιο. 3 πράγματα θέλω να αναφέρω για να πάμε σιγά σιγά προς το τέλος του επεισοδίου. Το πρώτο είναι ότι δεν αμελούμε να γνωρίσουμε και να πληροφορήσουμε και να συζητήσουμε τα όσα έγιναν στο βόλεϊ πρόσφατα. Θα κάνουμε επεισόδιο αφιερωμένο στο βόλεϊ, στις εξελίξεις εκεί, στην πορεία της ομάδας και στα μεταγραφικά. Το δεύτερο είναι μια είδηση που κυκλοφόρησε τα τελευταία λεπτά, ότι έχουμε εξελίξεις στην πολύκροτη, φοβερή και τρομερή υπόθεση του παράνομου στοιχηματισμού και των στημένων αγώνων στην Ελλάδα. Θυμίζουμε ότι το πάλε ποτέ είχε έρθει η Europol, είχε δώσει ολόκληρα στοιχεία, φακέλους με στοιχεία στις ελληνικές αρχές για παράνομο στοιχηματισμό, για στισίματα αγώνων στην πρώτη και στη δεύτερη εθνική, με την εμπλοκή παραγόντων. Μετά από δεν ξέρω κι εγώ πόσους μήνες, επιτέλους φαίνεται ότι προχωράει η υπόθεση και η είδηση λέει ότι 173 πρόσωπα διώκονται ή θα διωχθούν και θα εκδοθούν μάλιστα και εντάλματα σύλληψης άμεσα και περιλαμβάνονται παράγοντες, προπονητές, ποδοσφαιριστές. Μεγάλη πλάκα θα έχει να δούμε ποιοι. Πολλές φήμες κυκλοφόρησαν. Θέλω να πιστεύω ότι θα είναι γενική η εκαθάριση, αλλά αυτό που πιθανολογώ είναι ότι θα αφορά κυρίως μικρότερες κατηγορίες, όπου επίσης υπάρχει τεράστιο πρόβλημα με την εμπλοκή μεγάλων παραγόντων, αλλά να δούμε τι και πώς. Ονόματα δεν ξέρει κανείς μας βεβαίως, απλά αυτά λέγονται, αυτά μεταφέρουμε κι εμείς. Και το τρίτο που θέλω να πω πριν κλείσουμε είναι συγχαρητήρια και πάλι στις γυναίκες που φέραν την επιτυχία. Έχουμε να δούμε πολλά ακόμα στο ποδόσφαιρο, αλλά νομίζω ότι θέλει να πάρει το λόγο και ο Κωστής προτού καληνυχτήσουμε ή χαιρετήσουμε τον κόσμο. Κώστα. Σας ευχαριστώ, Γιάννη. Είναι κάτι που ήθελα να αναφέρω στην αρχή της εκπομπής και δυστυχώς το ξέχασα. Δυστυχώς, πάρα πολύ δυστυχώς, έχουμε να πούμε 3 συλληπιτήρια. Πρώτα στον Μίμη Φωτόπουλο, πρώην Δήμαρχο Δέλτα και εξέχουσα προσωπικότητα στην ασπρόμαυρη οικογένεια. Έπειτα στον Κούλη Κωνσταντίνου, ιστορική ηγετική μορφή της ασπρόμαυρης Κερκίδας. Άφησε και αυτός, αν δεν κάνω λάθος, την ίδια μέρα την τελευταία του πνοή, πριν λίγες μέρες. Και φυσικά στον Νίκο Τζατζαρά, ραδιοφωνικό παραγωγό επί σειρά πολλών ετών, που έχει αφήσει το δικό του στίγμα σε μια δυστυχώς υποβαθμισμένη ραδιοφωνική σκηνή της πόλης, με ένα πολύ ιδιαίτερο στυλ και ύφος. Αγαπήθηκε από πάρα πολύ κόσμο, παρεξηγήθηκε από ακόμα περισσότερο ίσως, αλλά γαλούχησε, ας πούμε, μια γενιά παοξίδων με περισσή αγάπη για τον ΠΑΟΚ. Αυτά έχω να πω εγώ. Κωστή, ευχαριστώ. Όχι μόνο σε ευχαριστώ, αλλά και μπράβο που το θυμάσαι και το αναφέρεις. Εγώ μέσα στην παράνοια αυτών των ημερών με τις υποχρεώσεις της ομάδας και με ταξίδια μου διέφυγαν αρκετά πράγματα σήμερα. Όντως πολύ σημαντικές και οι 3 αναφορές, τα συλληπιτήριά μας, ο καθένας από τη μεριά του με πάρα πολύ μεγάλη προσφορά. Εγώ, ξέροντας κυρίως λόγω απουσίας από τη Θεσσαλονίκη τη φωνή του Τζατζαρά, λυπήθηκα ιδιαίτερα γιατί ήταν από τους αγαπημένους μου στα Αριανά και από τις καθαρές φωνές. Αυτό όμως δεν σημαίνει βεβαίως ότι δεν πρέπει και δεν αναφερόμαστε και στους άλλους 2 που ανέφερες. Νομίζω ότι είναι το καλύτερο κλείσιμο για την εκπομπή. Τον Νίκο τον Τζατζαρά τον ήξερα και εγώ προσωπικά. Μια φωνή γνήσια και παοξίδικη. Συλληπιτήρια στην οικογένειά του και κρίμα και άδικο που έφυγε σε τόσο νεαρή ηλικία, νικημένος από την γνωστή δυστυχώς νόσο, και πραγματικά δύναμη σε όλους τους ανθρώπους που μένουν πίσω και στις οικογένειες όλων αυτών που φεύγουν. Αυτό ακριβώς νομίζω είναι το καλύτερο κλείσιμο για το επεισόδιο και μπορούμε να πούμε ότι και η νίκη της ομάδας σε ένα βαθμό είναι αφιερωμένη και σε αυτούς. Όχι ότι εκπροσωπούμε κάποιον, αλλά νομίζω ότι αυτό είναι το κλίμα που βγαίνει και από την ίδια την ομάδα και από την Κερκίδα. Αυτά λοιπόν. Η Τετάρτη είναι κοντά, οι υποχρεώσεις έρχονται και ελπίζουμε όλοι για τα καλύτερα. Μέχρι τότε ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ και τα ξαναλέμε σύντομα. Να είστε καλά. Τα λέμε. Να είστε καλά, παιδιά.